Ας είναι αιώνια η δοξολογία στον Allah, τον οποίο οι ουρανοί κηρύττουν με τη διάταξή τους και τα άστρα με τη λάμψη τους. Εκείνον που τοποθέτησε φωτεινό λίχνο τον ήλιο και τον σεληνιακό καθρέφτη τη σελήνη για να φέρουν φως και κύκλους ζωής στη γη. Ας είναι η δοξολογία του αδιάκοπη, αυτόν που έκανε τη νύχτα και την ημέρα να εναλλάσσονται, ώστε να διδάσκεται ο άνθρωπος τη μνήμη και την ευγνωμοσύνη. Τον ευχαριστούμε, ζητούμε την υποστήριξή του εξητούμε συγχώρηση. Μαρτυρούμε πως δεν υπάρχει άλλος Θεός πλην αυτού, του μοναδικού, του ανυπέρβλητου, και ότι ο Μουχάμμεντ είναι δούλος και αγγελιοφόρος του. Δείξτε ευλάβεια προς τον Allah, δούλη του ύψιστου, εκείνον που δεν τον αγγίζει λύθη ή ύπνος, τον πάνσοφο, τον παντογνώστη, το μεγάλο και τον υπέρτατο, γνωρίζει το κρυφό και το φανερό, αυτός που κυβερνά όλη την ύπαρξη με σοφία και δύναμη. Αδελφοί μου στην πίστη, αναλογιστείτε. Το σύμπαν ολόκληρο είναι μια ανοιχτή βίβλος, γραμμένη όχι με ανθρώπινα γράμματα, αλλά με τους νόμους της φύσης και του χρόνου. Ένα βιβλίο που κάθε ζωντανό το διαβάζει με το βλέμμα, με την αφή, με την καρδιά. Ένα βιβλίο που μιλά για τον δημιουργό που τελειοποίησε κάθε δημιουργία, έπλασε κάθε πλάσμα με σοφία, έδωσε σε όλα τα όντα το κατάλληλο σχήμα και δρόμο. Κοιτάξτε τον ουρανό, την απεραντοσύνη του και το ύψος του. Κοιτάξτε τα άστρα που φωτίζουν τις σκοτεινές εκτάσεις του. Δείτε τη γη, την έκτασή της, τα βουνά που τη στερεώνουν, τις θάλασσες και τα ποτάμια που την ποτίζουν, τους καρπούς, τα δέντρα, τα πλάσματα, τον άνθρωπο. Και τότε η καρδιά θα μιλήσει πριν ακόμα η γλώσσα. Δεν υπάρχει άλλος Θεός παρά μόνον Αυτός. Σε Αυτόν μόνο ανήκει η λατρεία και η ευγνωμοσύνη. Οι καταπράσινοι κήποι, τα άφθονα νερά που αναβλύζουν ζωή, ποιος τα εδημιούργησε παρά μόνο Εκείνος? Ο ύψιστος είπε, ή ποιος δημιούργησε τους ουρανούς και τη γη και έστειλε για εσάς νερό από τον ουρανό ώστε να αναπτυχθούν κήποι γεμάτοι χαρά? Και ποιος έκανε τη γη σταθερό κατοικητήριο, διέλυσε μέσα της ποτάμια, ύψωσε βουνά, έθεσε σύνορα μεταξύ των υδάτων? Δεν υπάρχει άλλος Θεός εκτός από τον Λα. Όμως οι περισσότεροι δεν το γνωρίζουν. Όλα τα σημεία του σύμπαντος, στη στεριά και στη θάλασσα, μαρτυρούν για Εκείνον. Ποιος δημιουργεί και οδηγεί, ποιος δίνει ζωή και αφαιρεί, ποιος στέλνει άνεμο και βροχή? Μόνο Εκείνος, ο Μέγας και δοξασμένος. Ο Λα, αυτός που ακούει τους στεναγμούς των καταπιεσμένων, τις προσευχές των αναγκαιούντων, τις κραυγές των αδικημένων. Όταν κλείνουν οι πόρτες της γης, η πόρτα του ουρανού παραμένει ανοιχτή. Όταν οι δρόμοι τελειώνουν, το μονοπάτι προς τον Θεό παραμένει φωτεινό. Ή ποιος απαντά σε εκείνον που βρίσκεται σε ανάγκη όταν τον επικαλείται και αφαιρεί το κακό? Όλη η δημιουργία ψιθυρίζει το ίδιο μήνυμα. Δεν υπάρχει άλλος Θεός εκτός από τον Λα.